Στο πρόγραμμα της ζωγραφικής έχουμε επίσης εργαλεία τα οποία μας επιτρέπουν να δουλεύουμε πιο ελεύθερα. Όταν στο χαρτί ζωγραφίζουμε κάτι, στην περίπτωση που κάνουμε κάποιο λάθος, δεν έχουμε συνήθως τη δυνατότητα να το αναιρέσουμε, να το διορθώσουμε. Οπότε μουτζουρώνουμε είτε με διορθωτικό είτε τραβάμε ένα χ και το ξανασχεδιάζουμε. Εδώ όμως στη ζωγραφική έχουμε το εργαλείο της ανέρεσης, το οποίο μας επιτρέπει να αναιρέσουμε μέχρι και τις 3 τελευταίες ενέργειες στο πρόγραμμα της ζωγραφικής. Αν κάνουμε ένα λάθος, όπως παραδείγματος χάρη εγώ γεμίζω κατά λάθος με μπλε μπογιά την εικόνα μου, μπορώ χωρίς να πανικοβληθώ να διαλέξω από το μενού επεξεργασία, ανέρεση, και τότε η τελευταία ενέργεια χάνεται και επανέρχεται η εικόνα στην προηγούμενη μορφή. Αυτό μπορούμε να το κάνουμε για τις 3 τελευταίες συνεχόμενες ενέργειες. Δηλαδή αν ρίξω μπλε χρώμα εδώ, βυσσινή χρώμα εδώ, δεύτερη ενέργεια, κόκκινο χρώμα εδώ, τρίτη ενέργεια, και τρίτο χρώμα εδώ, τέταρτη ενέργεια. Ανέρεση μια φορά θα μας διώξει το κίτρινο χρώμα, ανέρεση μια φορά θα μας διώξει το κόκκινο χρώμα, ανέρεση τελευταία φορά θα μας διώξει το κόκκινο χρώμα, και αν δοκιμάσω να κάνω ξανά ανέρεση, θα δω ότι πλέον η ανέρεση είναι απενεργοποιημένη, που αυτό σημαίνει ότι δεν μπορώ να αναιρέσω την τέταρτη ενέργεια που ήταν το βάψιμο με το μπλε χρώμα. Έτσι θα πρέπει να είμαστε σχετικά άνετοι και χαλαροί, ότι δεν μπορεί εύκολα να χαλάσει το σχήμα μας, γιατί έχουμε αυτό το ισχυρό εργαλείο της ανέρεσης. Ένα άλλο εργαλείο που έχουμε επίσης στη ζωγραφική είναι η γόμα, η σβίστρα, με την οποία γόμα αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να διορθώσουμε μικρές ατέλειες σβήνοντάς τις με το ποντίκι με πολύ μικρές διορθωτικές κινήσεις. Η γόμα έχει μια μύτη συγκεκριμένων διαστάσεων. Αν θέλουμε να πάρουμε μικρότερη μύτη σβίστρας, διαλέγουμε από εδώ το εργαλείο που αλλάζει τις μύτες της σβίστρας, και το πολύ σημαντικό είναι ότι υπάρχουν και μύτες της σβίστρας οι οποίες δεν φαίνονται. Μπορούμε να κάνουμε πιο χοντρή σβίστρα δηλαδή, αλλά πρέπει να το κάνουμε αυτό από το πληκτρολόγιο, κρατώντας πατημένο το control και πατώντας μερικές φορές το συν από το αριθμητικό πληκτρολόγιο, τότε η σβίστρα μας, όπως βλέπουμε, μεγαλώνει. Τώρα πατάω συνεχόμενα το κουμπί control συν και έτσι η σβίστρα μας έχει γίνει τεράστια, και άρα μπορούμε να σβήσουμε με πολύ μεγάλη άνεση. Το δεύτερο χαρακτηριστικό που έχει η σβίστρα είναι ότι μπορούμε να εκμεταλλευτούμε τα δύο χρώματα, το φόντο και το παρασκηνίο. Με ποιον τρόπο? Αν λοιπόν έχω εγώ μπροστά χρώμα κίτρινο και πίσω χρώμα κόκκινο, τότε με το αριστερό χρώμα, με το αριστερό κουμπί της σβίστρας, αυτό που κάνουμε στην ουσία είναι σβήνουμε βάφοντας με το πίσω χρώμα του παρασκηνίου, και αν είχα ζωγραφίσει και κάτι με κίτρινο χρώμα, αυτό που θα έκανε η σβίστρα με το αριστερό κουμπί είναι ότι σβήνει τα πάντα σε κόκκινο χρώμα, ενώ πατώντας το με το δεξί κουμπί είναι ότι εναλλάσσει το κίτρινο χρώμα, δηλαδή το πίσω χρώμα, με το μπρος χρώμα, με το χρώμα του φόντου. Έτσι άλλαξε όλο το κίτρινο και έγινε κόκκινο. Αν δηλαδή στην εικόνα αυτή ήθελα το κόκκινο που έχω ζωγραφίσει εδώ να αλλάξει σε πράσινο, τι θα έκανα? Θα βάζα χρώμα φόντου το κόκκινο και χρώμα παρασκηνίου το πράσινο, και με το δεξί κουμπί του ποντικού, με το εργαλείο της βίστρας, θα περνούσα πάνω από οποιοδήποτε σημείο είχε κόκκινο χρώμα και έτσι θα άλλαζε σε πράσινο χρώμα. Αν θέλω τελικά να σβήσω όλη την εικόνα, τότε πατάω καθαρισμός. Ο καθαρισμός σε αυτή την περίπτωση δεν μας άσπρισε όλη την εικόνα, αλλά την πρασίνισε, γιατί ακριβώς είχαμε πίσω χρώμα παρασκηνίου γεμίσματος, το πράσινο χρώμα. Αν ήθελα να ασπρίσει ο καθαρισμός την εικόνα μου, θα διάλεγα άσπρο χρώμα σαν χρώμα παρασκηνίου, και από το μενού εικόνα καθαρισμός, αυτό που θα κατάφερνα ήταν να ασπρίσει όλος ο πίνακας.
Ένα τελευταίο εργαλείο είναι το εργαλείο που μας κάνει ευθείες γραμμές. Αυτό κάνουμε ένα κλικ στην αρχή του σημείου που θέλουμε να γίνει η γραμμή, δεν αφήνουμε το ποντίκι παρά μόνο στο σημείο στο οποίο θέλουμε να καταλήξουμε. Έτσι με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να κάνουμε πάρα πολύ ωραία και εύκολα τρίγωνα, ενώνοντας απλώς 3 ευθύγραμμα τμήματα. Αν τώρα θέλουμε να κάνουμε ένα τρίγωνο με κάθετες ή παράλληλες γραμμές, με κάθετες ή οριζόντιες γραμμές, τότε αυτό που κάνουμε είναι ότι κρατάμε πατημένο από το πληκτρολόγιο το κουμπί Shift, και τότε, όπως βλέπουμε, οι γραμμές, τα ευθύγραμμα τμήματα είναι σαν να μαγνητίζονται και να στέκονται μόνο στα σημεία τα συγκεκριμένα όπου γίνονται οριζόντιες, κατακόρυφες ή γωνίες με κλίσεις 45 μοιρών. Έτσι μπορώ να κάνω πολύ εύκολα ένα ορθογωνίο τρίγωνο, κάνοντας τις δύο κάθετες πλευρές, τη μία οριζόντια και τη μία κατακόρυφη, και ενώνοντας απλά, χωρίς να πατάω αυτή τη φορά το Shift, τις δύο άκρες, όπου εδώ, όπως φαίνεται, είναι και η υποτείνωση. Έτσι με αυτόν τον τρόπο θα μπορούσαμε δηλαδή να κάνουμε πάρα πολύ εύκολα παράλληλες γραμμές, και μάλιστα πάρα πολύ ισχύς. Αυτό το κάνω κρατώντας πατημένο το Shift και χρησιμοποιώντας το εργαλείο των ευθειών, του ευθυγράμμου τμήματος.